Χάσαμε το μέτρο. Το να ζωγραφίζεις γυμνό τον Χριστό και την Παναγία με βαμμένα νύχια δεν είναι ελευθερία έκφρασης ούτε τέχνη. Είναι προσβολή και βεβήλωση των ιερών συμβόλων της πίστης μας. Κύριε ζωγράφε, η ελευθερία σου σταματά εκεί που ξεκινά η ελευθερία των άλλων. Βασική αρχή της κοινωνικής συμβίωσης και της ηθικής. Μια αρχή που αποσκοπεί στην ισορροπία και στη διατήρηση του σεβασμού στην κοινωνία. Η ελευθερία, αγαπητοί μου υποστηριχτές του ζωγράφου, δεν είναι απόλυτη, αλλά οριοθετημένη από την ελευθερία των άλλων. Πού καταντήσαμε? Η δημοκρατία μας αυτοκαταστρέφεται, διότι καταχραστήκαμε το δικαίωμα της ελευθερίας και της ισότητας. Διότι, δυστυχώς, έμαθαν κάποιοι να θεωρούν την αυθάδεια ως δικαίωμα και την ανέδεια του λόγου ως ισότητα. Το άρθρο 142 του Συντάγματος της Κυπριακής Δημοκρατίας ποινικοποιεί οτιδήποτε σχετίζεται με ύβρις κατά της θρησκείας. Κυβερνώντες, ας βάλουμε επιτέλους χαλινάρι.